Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 7ο βίντεο του Long Greek Gamer. 7ο δεν είναι? Έχω χάσει τη σειρά. Λοιπόν, αυτό το προηγούμενο μέρος του βίντεο, πώς θα το πω, ήταν για το προηγούμενο, αλλά δεν πρόλαβα. Αντιμετωπίσουμε το χοντρό και τη μισή μερίδα. Να, ο χοντρός, μισή μερίδα. Μας βγάζει και Πίκατσου ρε. Και όπως έδειξε το προηγούμενο, τελευταία στιγμή εξέλιξα τον Beedrill. Πεκ. Ωραία, με βοήθησε. Μπούμπλε. Λοιπόν, ούτε σε αυτό το βίντεο νομίζω θα γίνει κάτι το σπουδαίο, γιατί θα φάμε όλη την ώρα αντιμετωπίζοντας αυτούς τους δύο τους μαλάκες. Γιατί όλοι σε μένα ρε παιδιά. Πρέπει να το προπονήσω αυτό το μαλακισμένο βατράχι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να πληρώσει την καταδείξη. Τι λέει ρε? Πίκατσου. Το φωνικό Pokemon, έτσι το ονομάζω. You fuck you fuck you fuck you fuck you fuck you fuck you fuck. Λέει ρε. Να ηλίθιο. Το ήξερα εγώ. Γι' αυτό δεν πλησιάζω ποτέ τα Πίκατσου. Δεν τα βαράω σωματικά, μόνο από απόσταση. Αυτού σου ρε. Αυτού. Να βλέπεις. Και ο δικός μου τέτοια κάνει. Oh, sorry. Να ηλίθιο. Ψόφιος. Πάτα ρε. Ποιος από όλους? Ωρε μάνα. Καλά είσαι κι εσύ. Η σοφή κίνηση. Όχι αλήθεια, καλή ήταν, δεν λέω. Αχ, κουράστηκα όμως το χέρι. Τι, αυτός είναι πιο γλυκός από μένα? Έμπρε, έστε διάλο. Πήκα. Το λυπήθηκα. Έλα μωρέ, μην κλαις, άντρισμος. Καλά, στο θέατρο είμαι πρώτος. Fuck you γαμώτο. Ναι, καλώς είσαι κι εσύ, άιντε. Πίκατσου, ρίχτου μία. Πάλι καλά που το κάνεις στο Fletchling για να μην ψοφήσει ο Πίκατσου και θα πάρω. Πίκατσου, come back, come back, come back. Κάνω come back. Αυτό τώρα που το θυμήθηκα το τραγούδι. Come back στον έρωτα σου. Εγώ έβαλα Beedrill ρε. Αυτό το πούστικο το Pokemon. Ψόφιος ο Fletchling. Don't worry, θα έρθει και η μέρα σου. Θα ερχόταν. Ρε το πουλί του το βγάζει. Έχει πουλί. Ωε, μπράβο Beedrill. Ωραίος.
Αναρωτιέμαι πώς στέκεται όρθιος αυτή η ισορροπία. Αν στο προηγούμενο βίντεο είδαμε το Snorlax, αυτό έπρεπε να είναι το καλύτερο του Pokemon. Επίσης να είχαν μια ειδική δυνατότητα μαζί, κάπως έτσι μωρέ. Λοιπόν, αν σας άρεσε εκείνο του είδους μαλακία που έκανα, Ζούμπατ, δεν το χρειάζομαι καν. Γράφτε το όμως στα comments για να κάνω κι άλλα τέτοια. Επίσης, σε αυτό το βίντεο δείχνουν ή το Zekrom ή το Reshiram σε φόντο στη φωτογραφία του βίντεο. Στο Bright there! Αστυνομία! Όχι, λάθος. Τι ήθελα να πω, ναι. Αλλά όμως όταν πάμε σε εκείνη την πόλη που μετά θα βγει εκείνο το μηχάνημα για όσους έχουν παίξει το game από τον κακό, τον Team Slayer, δείχνει το Arceus. Ενώ το Arceus δεν του έχουν ούτε άγαλμα, ούτε μαλακίες, ούτε λένε τίποτα γι' αυτό. Το έχω διαβάσει τα λόγια προσεκτικά. Έκανα μια μαλακία, είχα βάλει τον Beedrill πρώτο. Λαμογαμό. Inkay. Είναι καλό αυτό. Το πιάσω. Για να το πιάσω. Έπιασα το fucking Inkay. You can fucking go the hell. Dark και Psychics. Ανώμαλο Pokemon. Πως λέμε στη γλώσσα που δεν μ' αρέσει καθόλου σαν μάθημα, ανώμαλα ρήματα, έτσι και το Inkay είναι ανώμαλο Pokemon. Συνεχίζουμε. Πόσες μάχες θα κάνουμε? Οπα. Gangnam Style. Gangnam Style. Δεν λέει Gangnam Style, λέει Gangnam Style. Άχρηστε, αγράμματε, αδιάβαστε. Μαλάκα. Ναι! Λοιπόν, κύριε Παναγιωτάκη, ρόξ μας που θέλεις, θα τη δώσω. Το Παναγιωτάκη δεν ξέρω γιατί το είπα. Λοιπόν, ένας άλλος φίλος μου που δεν το λένε Παναγιωτάκη. Καλά, ο Παναγιωτάκης είναι. Δεν το λένε Παναγιωτάκη, Παναγιώτη το λένε. Μιλάς αυτήν εδώ την καριόλα και σου τη δίνει. Μισό έπεσε το background μας. Δηλαδή το κουτί της Alpha Sapphire που δεν φαίνεται καθόλου. Γαμώ την τρέλα μου. Γιατί λέω γαμώ την τρέλα μου, λες και είμαι και τρελό. Στο τέλος θα νομίζουν ότι είμαι τρελός κιόλας. Λοιπόν, το καλό με το Inkay είναι, άμα θέλεις μιλάς σε αυτόν τον ψαρά και σου δίνει το Super Road, το Old Road. Αλλά εγώ δεν θέλω να του μιλήσω γιατί θέλω να το πάρω. Πού πάω ρε μαλάκα? Ωραία, μπορούμε να πάμε. Μισό λεπτάκι. Είμαστε από το Pokemon Center, εκεί είναι. Και βγήκα από εκεί. Ναι, πρώτα πάμε στο lab. Μπαίνουμε στο fucking lab, μπαίνουμε στο fucking lab, μπαίνουμε στο fucking lab. Βρίσκουμε τη βλαμμένη, γιατί κουνάω έτσι το tablet και κοντεύουν αυτοί που με βλέπουν να ξεράσουν. Συνεχίζω ρε. Correct? Wonderful! The Genet Cave. Jim. Ο Jim πάντα τα καταφέρνει. Εγώ δηλαδή. Εγώ, κανείς άλλος. Κανένα άλλο
Πακιτάν. Δεν είμαι Πακιτάν, Έλληνα είμαι Έλληνα. Και γιατί μιλάω έτσι? Κάτι μπουρδες που πετάω. Λοιπόν, σε αυτό το πράγμα είτε πάρετε repel είτε όχι, μάχες θα κάνετε. Λοιπόν, και επειδή θα βαριέστε να το βλέπετε όλο αυτό το πράγμα, λοιπόν θα σας δείξω πως πάμε τους βράχους. Λοιπόν, βρήκα ένα Pokemon που λέγεται Halo Pit, το οποίο λέω χιλοπίτα. Πατάτε το α, αλλά δεν προχωράει. Άρα πατάτε εκεί. Λοιπόν, επειδή ήξερα τι είδους Pokemon έχει. Ναι, ευθεία πάμε. Συνεχίζουμε. Πού πάει ρε? Ευθεία. Ω, φτάσαμε. Φτάσαμε. Σαν άνθρωπο. Τι what's this μωρέ, άνθρωπος είμαι, what's this η μάνα σου? Άντε γαμίσου που θα μου πεις και what's this από πάνω. Λοιπόν τώρα αυτοί είναι κακοί και πρέπει να τους φοβάστε, υποτίθεται. Αν είστε σαν εμένα, τους έχετε γραμμένους στα 3 σας. Στα 2 σας βασικά, γιατί λένε στα αρχίδια μου. Και δεν λένε... Άσε, μην το συνεχίσουμε. Επειδή ήξερα ήδη τι Pokemon είχε, το Houndoom, που είναι Fire και Dark, το Water είναι κάτω Fire, ως συνήθως. Το νερό σβήνει τη φωτιά. 1-0. Και ο Μέση βάζει γκολ σε ποιο τερματοφύλακα από όλες τις ομάδες δεν ξέρω. Ζούμπατ. Για ποιο λόγο πιάσαμε Πίκατσου νομίζετε, δηλαδή εγώ? Για να πλακώσει το ξύλο κάτι Ζούμπατ, Γκόλμπατ και Κρόμπατ. Θα τα συναντήσουμε και τα τρία. Λοιπόν, έδειξα την πρώτη μάχη με τους Team Player. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται το βίντεο μας τελειώνει εδώ. Σοφιό. Μου τλάθηκε. Αυτή η κίνηση μ' αρέσει. Yeah. Μετά το κάνει και με το Mega Ring. Το μαρτύρησα. Μπορεί να μην ξέρετε τι είναι το Mega Ring. Όλα μου τα Pokemon, 2 με Pokemon είναι κοιμισμένα και ένα με παρλίζες. Double Bite. Αν είναι με αυτόν το Mega Ring θα μάθετε. Μην φοβάστε, θα μάθετε. Ναι, two Team Player. Βέβαια, μαζί. Τι άλλο. Λοιπόν. Γεια. Λοιπόν. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βίντεο. Please like και subscribe. Και σε αυτό το γεράκο θα μιλήσουμε στο επόμενο βίντεο. Escape. Ωραίος. Goodbye. Και να έχετε, άμα το βλέπετε νύχτα το βίντεο, ένα όμορφο βράδυ. Να έχετε μια καλή μέρα όσο το βλέπουν μέρα. Γεια σας.